Είμαι η Βενετία. Θα ήθελα να σας μιλήσω για την προσωπική μου περίπτωση που έχει σχέση με το πώς και γιατί επέλεξα το συγκεκριμένο γυμναστήριο και ποιος ήταν ο στόχος μου. Είχα να γυμναστώ 1,5 περίπου χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι έψαχνα για ένα καλό γυμναστήριο, το οποίο θα μου κάλυπτε τις ανάγκες μου. Δηλαδή με καλή φυσική κατάσταση, ευεξία, χαλάρωση, αλλά και το κομμάτι της αισθητικής. Να κοιτάω τον εαυτό μου στον καθρέφτη και να ικανοποιούμαι από αυτό που βλέπω. Η πληροφορία μου ήρθε από την Άννα Μαρία, τη σχέση του γιού μου. Καθοριστική όμως ήταν η συνάντηση που είχα με την Αντωνία και τον Γιάννη, οι οποίοι κατά τη διάρκεια της συνομιλίας μας, σαφείς και ειλικρινείς, μου πρότειναν συγκεκριμένα προγράμματα τα οποία θα βοηθούσαν το σώμα μου να προσαρμοστεί και να επανενταχθεί. Πόσο δίκιο είχα. Δεν σας κρύβω ότι έχω μάθει πάρα πολλά κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ετών. Θεωρώ ότι έχω κάνει μια πολύ καλή εξέλιξη, η οποία δεν οφείλεται μόνο σε μένα, αλλά ιδιαίτερα στην ποικιλία των προγραμμάτων, στον εξοπλισμό του γυμναστηρίου και στο ανθρώπινο δυναμικό, αρχής γενομένης από τη δικιά μας τόνια και το έμπειρο προσωπικό της, τους προπονητές, οι οποίοι εκτός από έμπειροι επαγγελματίες είναι άτομα με ανθρωπιά, υποστηρικτική και ενθαρρυντική. Τελειώνοντας, να σας πω ότι η άσκηση δεν έχει ηλικία και ότι δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στις επιλογές και στις μεθόδους της εκγύμνασης. Το μόνο που απαιτείται από εμάς είναι συνέπεια, υπομονή και επιμονή.